Βλέπω τώρα το μοντάζ και θέλω να προσθέσω πως πολλοί δεν καταλαβαίνουν πόσο δύσκολο είναι αυτό το πράγμα που κάνω. Και δεν το λέω για να με λυπηθούν, ούτε για να δείξω πόσο γαμάτος είμαι, ούτε για να... Καταλάβατε. Απλά νομίζουν πως δουλεύω 2 ώρες την ημέρα και βγάζω λεφτά. Που ο κόσμος δεν καταλαβαίνει πως εγώ έχασα τα πάντα για να μπορέσω να βγάλω λεφτά τους τελευταίους 4 μήνες. Γιατί τους προηγούμενους 9 μήνες έχανα πάρα πολλά λεφτά. Δούλευα για να καλύπτω τα λεφτά του μήνα. Δηλαδή δούλευα όλο το μήνα για να μπορέσω να πληρώσω όλα μου τα χρέη και μετά έμενα με 0 ευρώ. Και αυτό είναι κάτι το οποίο όσο φορές και να το πεις, όσο φορές και να το πω στο μέλλον, σε όποιον και να το πω, θα υπάρχουν άνθρωποι που δεν το καταλαβαίνουν. Και δεν ξέρω τι μας είναι αυτοί οι άνθρωποι, σαν όνομασαν, δεν ξέρω. Αλλά ναι, είναι απλά τα βραδινά thoughts που έχουμε, ξέρετε. Ναι, αυτό είναι άσχημο γιατί είναι ξεκάθαρα θέμα ωριμότητας και θέματα σεβασμού. Το να μπορείς να μπεις στη θέση του άλλου και να καταλάβεις. Αλλά απ' την άλλη, άμα δεν κάνεις κάτι αντίστοιχο, δεν ξέρεις πόσο δύσκολο είναι και δεν ξέρεις πόσο δύσκολη είναι η πορεία για να φτάσεις. Και το ταξίδι που, σε τελική, το ταξίδι είναι που μετράει και το ξέρουμε όλοι. Και προσπαθώ να το ευχαριστιέμαι αυτό που γίνεται τώρα. Δηλαδή, κατά βάθος, προσπαθώ να το ευχαριστηθώ. Γιατί ξέρω πως στο μέλλον, θα σκέφτομαι αυτή τη στιγμή που ένιωθα σκατά. Γιατί αυτή τη στιγμή είναι σαν να γράφεις την ιστορία σου. Ωραία. Και ξέρω πως στο μέλλον αυτά θα σκέφτομαι. Δηλαδή, αυτές θα είναι οι κακές ημέρες που θα σκέφτομαι και θα λέω θυμάσαι που ήταν μια περίοδος που ένιωσες κατά και όλα πήγαιναν χάλια κι όμως έκανες recover. Καταλάβατε. Οπότε, στο αρνητικό της υπόθεσης πάντα προσπαθώ να βρω το θετικό. Γιατί πάντα υπάρχει θετικό. Δηλαδή, και από τις χειρότερες εμπειρίες στη ζωή μας πάντα αποσκοπούμε κάτι θετικό που μας βελτιώνει σαν χαρακτήρες. Έχω πάρα πολλά παραδείγματα που μπορώ να δώσω, αλλά δεν θα τα δώσω γιατί είναι προσωπικά και νομίζω όλα αυτά είναι προσωπικά. Αλλά ναι, δηλαδή αυτή τη στιγμή γίνεται κάτι το οποίο μου διαμορφώνει τον χαρακτήρα και όσο και να μην το καταλαβαίνετε, όλο αυτό με την επιχείρηση και όλο αυτό με τη δουλειά, δεν καταλαβαίνετε τι χαρακτήρα μου έχει χτίσει και πόσο έχω καλλιεργηθεί σαν άνθρωπος από όλο αυτό. Δεν φαντάζεστε, είναι ακραίο γιατί βγαίνουν τόσα πολλά πράγματα από το χαρακτήρα μου μέσα που θετικά προφανώς και αναδεικνύονται και βελτιώνομαι και εξελίσσομαι σαν άνθρωπος, οριμάζω και είναι πανέμορφο που γίνονται μέσα από την επιχείρηση όλο αυτό το πράγμα και είναι πάρα πολλά πράγματα που μπορώ να μιλάω για ώρες για αυτό το πράγμα, μπορώ να μιλάω κυριολεκτικά για ώρες. Ωραία. Και γι' αυτό άνοιξα πάλι βίντεο, γιατί τώρα κάνω το μοντάζ. Ωραία. Και απλά λέω, θέλω να τα πω αυτά. Είναι λίγο πιο φιλοσοφικά, αλλά γουστάρω. Μ' αρέσουν πάρα πολύ. Και έχω δίκιο σε όλα. Γιατί ισχύουν όλα. Γιατί συμβαίνουν πάνω μου. Καταλάβατε. Και είναι γαμάτο. Είναι πολύ όμορφο. Αυτά. Το κλείνω, το βάζω στο μοντάζ και το ανεβάζω. Εβδομάδα, δεν ξέρω εγώ πόσο, 23 πρέπει να είναι. Γενικά, οι σκέψεις μου της εβδομάδας είναι πως δεν δουλεύω όσο πρέπει να δουλεύω. Νιώθω πως δεν βάζω τόσο effort όσο έπρεπε να βάζω και με κάνει να το σκέφτομαι
Και με κάνει να το σκέφτομαι, με χαλάει ψυχολογικά πως δεν δουλεύω όσο έπρεπε να δουλεύω. Γιατί συγκριτικά, άμα το δούμε, με τον προηγούμενο μήνα, δούλευα πολύ παραπάνω τον προηγούμενο μήνα από όσο δουλεύω τώρα. Και δεν ξέρω γιατί. Αν και τα νούμερα είναι πάνω κάτω τα ίδια. Ωραία. Είναι πεσμένα. Οπότε προφανώς το να μην δουλεύω όσο δούλευα με το ίδιο effort έχει επίδραση. Ωραία. Και με κάνει και το σκέφτομαι. Όχι, επίσης φαίνομαι. Εδώ. Στο καθρέφτη του τραπέζι. Ναι. Έτσι στο βούτσο. Ναι. Καταλαβαίνετε λίγο πώς το λέω. Και με έρχεται πολύ ψυχολογικά. Και πρέπει να μπω σε μια ρουτίνα πάλι, η οποία θα είναι μόνο δουλειά, κυρίως δουλειά βασικά. Και ναι, γιατί έχω ξεφύγει λίγο νομίζω και δεν πρέπει να ξεφεύγω τόσο. Αλλά μετά μπαίνει μια άλλη ερώτηση που είναι σωστό να ξεφεύγουμε. Και το να ξεφεύγουμε δεν εννοώ να πηγαίνω διακοπές μια εβδομάδα και να έχω έτοιμα βίντεο, π.χ. Εράσμους. Το να ξεφεύγουμε. Πρέπει να πάω για ύπνο. Το ξεφεύγουμε εννοώ να υπάρχουν κακές μέρες. Που προφανώς. Μα το πρόβλημα τώρα είναι πως οι 5 από τις 7 μέρες είναι οι κακές. Ενώ έπρεπε να είναι το αντίθετο. Έπρεπε να είναι οι 2 στις 7 κακές, μέσα στη εβδομάδα μιλάω τώρα. Και οι υπόλοιπες 5 να είναι 5 fucking productive days. Που να μην σταματώ να δουλεύω. Και προφανώς δεν υπάρχουν και κακές μέρες. Και το πρόβλημα είναι πως το τελευταίο μήνα, τύπου άμα το δεις από σήμερα 30 μέρες πίσω, αυτό το διάστημα, οι κακές μέρες υπερτερούν τις καλές μέρες. Και είναι ό,τι χειρότερο. Είναι ό,τι χειρότερο, αλήθεια. Και δεν μιλάμε κακές μέρες τύπου χαχαχαχαχου, άντε βγάλουμε $200 και σήμερα και όλα καλά. Δεν είναι κακές μέρες, δεν είναι τα νούμερα. Αυτό θέλω να πω. Κακές μέρες δεν είναι το ότι έχω κακό τζίρο. Ο τζίρος μια χαρά ήταν. Κακές μέρες είναι το ότι δεν δουλεύω και νιώθω ψυχικά σκατά επειδή δεν δουλεύω. Και με παίρνει μπάλα, δεν δουλεύω όλη την ημέρα, μαλακίζομαι όλη την ημέρα. Και ενώ πρέπει να δουλεύω, δεν δουλεύω. Το σκέφτομαι όλο το βράδυ, δεν κοιμάμαι καλά, επειδή το σκέφτομαι όλο το βράδυ και ξυπνάω μέσα στα χαράματα, επειδή απλά το σκέφτομαι. Σκέφτομαι πως δεν είμαι όπως θα έπρεπε να είμαι. Καλά, και για άλλους λόγους ξυπνάω στο βράδυ, αλλά άλλο αυτό. Και ξυπνάω το πρωί και το πρωί κάθομαι μέχρι τις 12 ώρα στο κρεβάτι μου, το πρωί, μέχρι τις 12 ώρα το πρωί στο κρεβάτι μου, με το κινητό μου, σκρολάρω σαν πουτάνα κυριολεκτικά, δεν κάνω τίποτα μέχρι τις 12, μετά σηκώνομαι, κάνω λίγο μαλακίες στο PC, δουλίτσες, προμηθευτές, μαλακίες τέτοιες, πάει μια μισή ώρα λέω δεν θα ξεκινήσω βίντεο γιατί 2-2.30 πρέπει να φάω, δεν κάνω βίντεο, έχω δουλειές από την προηγούμενη ημέρα και αυτός είναι ένας φαύλος κύκλος ο οποίος δεν τελειώνει ποτέ. Και είναι έτσι 5 μέρες στις 7, μπορεί και 6 μέρες στις 7. Και το quantity σε βίντεο που έβγαζα τον προηγούμενο μήνα σε σχέση με τον τωρινό μήνα έχει ακραία διαφορά. Δηλαδή, οι κακές μέρες του προηγούμενου μήνα δεν με επηρέαζαν τόσο όσο οι κακές μέρες αυτού του μήνα. Και αυτή είναι η φάση γενικότερα. Πως νομίζω στα τελευταία 4 βίντεο, 5 βίντεο που έχω κάνει τα weekly, λέω ακριβώς το ίδιο πράγμα. Λέω πως πρέπει να βρω πατήματα. Και νομίζω είναι πολύ reality αυτό το πράγμα. Είμαι σίγουρος πως αν πάτε και τα ξαναδείτε, είμαι σίγουρος πως κάπου μέσα στο σημείο, μέσα στο βίντεο λέω πως δεν πάει καλά, πρέπει να βρω τα πατήματά μου, πρέπει να μπω πίσω σε μια ρουτίνα. Και είναι reality. Και τώρα όλο αυτός ο φόρτος από τις προηγούμενες εβδομάδες
Το σκέφτομαι εγώ τώρα, αυτή την περίοδο, και μου γαμάει, γιατί σκεφτόμουν τις προηγούμενες εβδομάδες. Και κατάλαβα πόση δουλειά έχω χάσει όλο αυτό το διάστημα και τώρα δεν κάνω τίποτα για να το επαναρθώσω. Που τώρα θα μου πεις, ναι, ρε, μη παρελθόν, πρέπει να το αφήσεις πίσω, έχει τελειώσει και να συνεχίσει μπροστά. Ναι, το ξέρω, ρε, μπρο, αλλά δεν δουλεύει έτσι και το ξέρουμε όλοι μας. Ωραία. Αλλά πρέπει να βρω τα πατήματά μου οπωσδήποτε. Πέρα από την πλάκα. Κατά τα άλλα, κομπλέ. Καλά πηγαίνει, πλάκα έχει. Το Amazon καλά πηγαίνει. Το TikTok Shop η διαδικασία καλά πηγαίνει μέχρι στιγμής. Μέσα στη εβδομάδα θα έχουμε ανοίξει σίγουρα το κατάστημα και θα στείλω το bulk, οπότε άλλες 14 μέρες και το bulk να φτάσει, άλλες 2 εβδομάδες δηλαδή. Έχουμε 8, θα φτάσει τέλη Δεκεμβρίου, θα φτάσει το bulk. Πρέπει να ξαναμπω στο mentorship γιατί το είχα σταματήσει για να μάθω UGC content, για να μπορέσω να προωθώ με UGC το προϊόν στο TikTok Shop και όχι με κανονικά βιντεάκια. Σκέφτομαι. Και γιατί θα έχει πολλά παραπάνω conversions με UGC και όχι με organic. Organic θα είναι, αλλά καταλάβατε, όχι βίντεο με ένα text hook και μια μουσική, να είναι UGC creator. Κανονικά να μιλάω. Δεν ξέρω τι θα γίνει τώρα. Η ώρα είναι 12 και θα κάνω λίγο δουλίτσα και ακόμα που μπορώ να κάνω λίγο με μουσικούλα χαλαρά. Ελπίζω από αύριο να μπορέσω να μπω σε πρόγραμμα για να τα γαμίσουμε όλα. Let's fucking get it. Αυτό είναι το update της εβδομάδας. Quick, πολύ γρήγορα. Θα βγει 6 λεπτά. Αυτά τα λέμε στο επόμενο Fighting Weekly. Φιλάκια.